Αγοράκια μου, η στιγμή που όλοι περιμένατε είναι γεγονός. Ενεργοποιείτε το κανάλι μου στο YouTube. Ένα κανάλι που θα έχει πάρα πολλά parts και το πρώτο που θα ξεκινήσουμε θα είναι το «Η ζωή είναι δρόμος» από το «La vida es una autopista». Θέλετε και άλλες λεπτομέρειες? Δεν μασάει πουθενά. Όπως σας μίλησα, μεγάλος ράπτορας λοιπόν. Πάμε στη Μεγάλη Πεντέλη να συναντήσουμε βασικά τον μεγάλο Κώστα Μπουλούκη από Striving.gr, τον άνθρωπο που με μίλησε στην αυτοκίνηση και γενικότερα στην αδρεναλίνη της. Μεγάλο Μπουλούκη! Πού πας ρε με το εργαλείο? Έλα, στα φιλοσοφικά, έλα οδηγός, έλα οδηγός, έλα οδηγός! Ανέλαβε, άσε τα πολλά, τα πούμε μέσα. Ρε φίλε, τι έχεις κάνει εδώ πέρα, με τι Δεν το έχεις περίμενες έρθει? έτσι. Όχι. Βάζει πλάτη μεγάλη FlexCar, οπότε από τη στιγμή που με μίλησες στην αυτοκίνηση, ζω την εμπειρία και Ναι. λέω το πρώτο επεισόδιο δεν μπορεί να είναι χωρίς Μπουλούκι. Να μου πεις λίγο και πολύ καλά για λες. να εξελιχθώ, έτσι. Να σου πω κάτι, τι μυστικό να σου πω με αυτό το εργαλείο? Για παράδειγμα, θες βράχους, πέτρες όπως πάμε τώρα, θα βάλεις αντίστοιχα το πρόγραμμα για ροκ. Θέλεις χώμα, άμμο, θα βάλεις το sun. Το μπάχα και το σπορ είναι για φάσεις όταν θες να είσαι off-road και να πας τέρμα γκάζι. Αυτό το πράγμα είναι μοναδικό στο είδος του. Και όταν θες να πας μπουζούκι, τι mode βάζεις? Όταν θες να πας μπουζούκι, βάζεις το normal. Α, το normal. Βάζεις το normal και πας μπουζούκι άνετα. Ωραία. Δώσ' τα όλα! Ήρθε η γειτόνι, τίποτα δεν γειτόνι. Ανήκω μόνο να δικήσω, να ξέρεις. Οργώσαμε. Κάτσε να πάω να σπείρω λίγο, περίμενε. Ό,τι σου λέω θα κάνεις. 100. Αλλά θέλω τέρμα γκάζι. Δηλαδή αυτό δεν είναι ή άσε λίγο ή πάτα. Τέρμα γκάζι. Τέρμα γκάζι. Τέρμα τιμόνι. Εμπιστοσύνη στο θηρίο και είμαι έτοιμος μετά για ρημόκαστρο να πάω χωράφια τον πατέρα. Για όργωμα. Να σπείρουμε για το Θεό δηλαδή. Φύγαμε για τελικό. Σε θέλω δυνατό. Πάλι τα ίδια. Κυπαρίσιμο εσύ. Πρέπει να είμαι ο πρώτος που δεν χρησιμοποιεί το σκαλοπάτι ποτέ. Μήπως σε δυσκόλεψα λίγο? Η ζωή είναι δρόμος, επεισόδιο 1. Μεγάλο μογρίνιο! Εντάξει. Ωραίος. Τι έγινε με καλός τώρα εγώ! Όχι άλλο εδώ. Ένα σχόλιο. Άψογος. Ό,τι ακριβώς είπαμε, αυτό έκανε και ακόμα καλύτερα. Sorry, not sorry. Το όργωμα είναι, αυτή τη στιγμή είναι να σπείρουμε. Είναι έτοιμο. Αυτή η μυρωδιά θυμίζει παιδικά χρόνια ρημόκαστρο που είχα σωληνάκι στον νόμο και πήγαινα στα χωράφια με βαμβάκι. Λοιπόν, μεγάλο εγώ στα Γιώργο. Τα σέβη μου, ευχαριστώ ακόμα μια φορά. Ευχαριστώ εγώ για όλη την εμπειρία με τη FlexCar, με το Raptor. Η επόμενη που θα βρούμε αυτό το συνδυασμό FlexCar Raptor θα είναι σε πίστα. Το αποτέλεσμα θα το δούμε μετά, το ποιος θα φάει περισσότερα παΐδια. Καλά, το ξέρω, αλλά τέλος πάντων. Έτσι ακριβώς. Ευρώπη. Δεν χρειάζεται κάτι άλλο. Το νου σου. Σε ευχαριστώ πολύ για την εμπειρία. Εγώ. Τώρα για τα Max 5 πράγματα, θεωρώ ότι είναι μοναδικό στο είδος του. Δεν νομίζω συγκρίνεται με κάποιο άλλο pick-up. Γιατί
πέρα από την έφεσή του στο off-road και σε κάθε διαδρομή, είναι και πάρα πολύ luxury. Τι εννοώ με το luxury λοιπόν, για να πάω μετά στα υπόλοιπα. Πρώτα απ' όλα μπορείς από το κινητό σου να κάνεις ό,τι θες, να το βάλεις μπροστά, να βάλεις air condition, για όλες τις συνθήκες να είναι το αμάξι έτοιμο για σένα, να σε περιμένει. Θερμαινόμενο τιμόνι, θερμαινόμενα καθίσματα, ηλεκτρικά καθίσματα, μεγάλη οθόνη για το navigation, δικό του ίντερνετ ώστε να μπορεί να σε καθοδηγεί στο όπου θες, και τα υπόλοιπα που έχουν και την ουσία λοιπόν είναι ότι από επιλογή γίνεται τετρακινητό, μπορεί και όχι. Έχει διάφορα mode τα οποία σε προσαρμόζουν σε καταστάσεις, είτε είναι βουνό, είτε είναι άσφαλτος, είτε είναι βράχια, είτε είναι χώμα, και αυτό το κάνει διαφορετικό από όλα τα υπόλοιπα. Επίσης η ανάδυσή του είναι η καλύτερη στον κόσμο, στοιχίζει κοντά στα 15.000 ευρώ και είναι και ο λόγος που ενώ οδηγάς στην άσφαλτο είναι λες και είσαι σε πούπουλα και έχεις και τρομερό κράτημα. Ηχοσύστημα Bang & Olufsen, ώστε να μπορείς να παρτάρεις με ποιότητα στο αυτί σου, όπως και να έχει, ανάλογα με τη μουσική. Κατανοώ ότι ίσως έχει συνδυαστεί με λίγο πιο λαϊκή μουσική και θα μπορούσε να μπει ένας μεγάλος Στέλιος Καζατζίδης εδώ μέσα και να ακούσεις κορώνες του, αλλά εγώ προτείνω να ακούσεις τα πριόνια σου. Αισθητήρες παντού, κάμερες παντού. Εντάξει, θα βγούμε κεντρικό και θα πάρουμε την Μεσογείο. Τι είναι αυτή. Η λεζάντα του δεν είναι τυχαία built tough ή αλλιώς goat mud, γιατί όντως θα σ' αρέσει να μπαίνεις στις λάσπες και από την άλλη δεν καταλαβαίνεις τίποτα, είτε η κλίση του δρόμου είναι η μέγιστη δυνατή. Αυτές οι λεπτομέρειες πάνω κάτω. Έχετε και ίντερνετ, μπείτε διαβάστε για το Θεό. Διά σας δίνουμε μασημένη τροφή. Αγοράκια μου! Πρώτο επεισόδιο του «Η ζωή είναι δρόμος» έφτασε στο τέλος του. Με μεγάλο Κώστα Μπολούκη από striving.gr, την πλάτη της μεγάλης Flex Car που εκτός από απλά και ευέλικτα μας μίλησε και στο off-road, με επόμενα επεισόδια τα οποία θα είναι σε κάθε συνθήκη, βροχή, χιόνι, χώμα, άσφαλτο, πίστες, δεν μπορείτε να φανταστείτε, και τα καλύτερα έρχονται, τι άλλο να πω. Γεράσαμε για κούνια.